εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσεν ημίν και καθάρισον ημάς, από πάς κυλίδος και σώσον αγαθέ δια σούτας ψυχάς ημών. Αμήν. Καθίστε. Ίσως με τη σημερινή μας ομιλία, επειδή πλησίασε πλέον το καλοκαίρι, να είναι και η τελευταία συνάντησή μας και να ξεκινήσουμε μετά πάλι από το Σεπτέμβριο ή Οκτώβριο με τη βοήθεια του Θεού. Θα ήθελα λοιπόν στην τελευταία αυτή ομιλία που κάνουμε σήμερα να προσέξουμε ένα ζήτημα το οποίο είναι και η ουσία του χριστιανισμού μας. Ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, είναι ο Θεός της αγάπης. Είναι ο μοναδικός Θεός και δεν υπάρχει άλλος εκτός από Αυτόν. Μα θα μου πείτε, οι μουσουλμάνοι που πιστεύουν στον Αλλάχ, οι άλλοι στον Βούδα, δεν είναι ο ίδιος Θεός? Δεν είναι. Μα θα μου πείτε, ίσως τον ονομάζουν αλλιώς. Δεν είναι. Εάν του δίναν άλλο όνομα, αλλά είχε όλα τα χαρακτηριστικά αυτά που αναφέρει η Γραφή, αλλά απλώς αναφερόταν με άλλο όνομα, θα σας έλεγα έχουμε ταυτοπροσωπία. Αλλά όταν κάποιος πει ότι ο πατήρ Αυγουστίνος είναι αυτός και είναι αυτός ο πατήρ Αυγουστίνος, δεν σημαίνει επειδή υπάρχουν με το ίδιο όνομα και άλλοι άνθρωποι ότι είναι ο ίδιος αυτός ο πατήρ Αυγουστίνος. Δεν μπορείς να το πεις. Για να κάνεις ταυτοπροσωπία πρέπει να μιλάμε για το συγκεκριμένο άνθρωπο. Εάν κάποιος άλλος τον παρουσιάσει με ένα άλλο όνομα έστω. Και επειδή είμαι στη μοναχή, για να το δώσω καλύτερα να το καταλάβετε, έχουμε δύο ονόματα. Δηλαδή ο πατήρ Αβραάμ ονομαζόταν Γεώργιος. Το κράτος τώρα υπογράφει ως πατήρ Αβραάμ. Μοναχός. Το κράτος αν θέλει να τον ταυτίσει, θα ψάξει να δει αν το Γεώργιος, το όνομα, είναι το ίδιο πρόσωπο με αυτό που το ονομάζει Αβραάμ. Άρα όταν λέμε ο Ιησούς Χριστός είναι ο Θεός μας και κάποιος άλλος τον ίδιο Θεό τον ονομάζει Αλλάχ, αλλά δεν νομίζω ότι κάποιος ονομάζει τον Ιησού Χριστό Αλλάχ, που εμείς λέμε ότι είναι ο μοναδικός Θεός μας. Άρα μιλούμε για κάτι άλλο. Αυτοί. Ούτε όσοι μιλούν για τον Βούδα μιλούν για το πρόσωπο του Χριστού ή για τα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος. Δεν έχουμε ταυτοπροσωπία. Εάν μας έλεγαν ότι αυτό εννοούσα κι εγώ, τότε θα λέγαμε ότι είχαμε το ίδιο πρόσωπο. Και φυσικά δεν είναι δύσκολο. Προχθές είχα μία συζήτηση με ένα νεαρό, ο οποίος μιλούσαμε και μας έλεγε και για τους υπολείπους θεούς. Και λέει απλώς οι άλλοι τον ονομάζουν με άλλο όνομα. Δεν ονομάζουν με άλλο όνομα. Θα είχαμε ταυτοπροσωπία αν ήταν. Αυτοί Βούδα ονομάζουν ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Με συγκεκριμένες ιδιότητες, συγκεκριμένες ενέργειες. Αλλά ονομάζουμε συγκεκριμένο πρόσωπο. Με συγκεκριμένες ενέργειες, συγκεκριμένες ιδιότητες. Άρα δεν είναι ο Θεός ο δικός μας. Έχουμε λοιπόν ή οι άλλοι δύο, οι υπόλοιποι θεοί που παρουσιάζονται είναι αληθινοί και είναι ο δικός μας ψεύτικος, ή ο δικός μας είναι αληθινός
και οι υπόλοιποι θεοί είναι ψεύτικοι. Δεν έχουμε επομένως τον ίδιο Θεό. Αυτό που προσπαθούν να κάνουν στις ημέρες μας, ότι όλοι έχουμε τον ίδιο Θεό, απλώς το αποδίδουμε, το φωνάζουμε με άλλο όνομα, είναι λαθασμένη θεολογική αντίληψη. Αυτό κάνει ο συγκριτισμός, αυτό κάνει ο οικουμενισμός, αυτό κάνει η πανθρησκεία. Ενώνονται όλοι μαζί, σου λέει για τον ίδιο Θεό μιλάμε, μα δεν μιλάμε για τον ίδιο Θεό. Ή τι δεν μιλάμε, ή το δικός μου ο Θεός είναι ο Θεός της αγάπης. Ο δικός σου ο Θεός που μου λες, λέει σφάξε για την πίστη σου. Σφάξε. Διέδωσε την πίστη σου με το σπαθί σου. Σου δίνει τέτοιες εντολές. Εμένα ο Θεός μου λέει, ο δικός μου, ότι εάν σε χτυπήσουν από το ένα μάγουλο, γύρισε και το άλλο μάγουλο. Άρα δεν μπορεί να μιλάμε για τον ίδιο, ναι. Δεν μπορούμε να μιλάμε για τον ίδιο, ναι. Και αν καθίσουμε τώρα και συγκρίνουμε, θα διαπιστώσουμε ότι οι άλλοι είναι όντως ψεύτικοι. Και σήμερα είναι πάρα πολύ εύκολο. Πάρα πολύ εύκολο. Με απλά στοιχεία. Τελείως απλοϊκά θα αναφέρω στοιχεία για να γίνω κατανοητός. Δείτε παρακαλώ όπου υπάρχει ο βουδισμός, όπου υπάρχει ο μουσουλμανισμός, όπου υπάρχει ο Ινδουισμός, δείτε την πρόοδο αυτών των ανθρώπων. Και πείτε μου ποιες χώρες έχουν προοδεύσει. Ποιες χώρες πάνω στην Ιφίλιο, σε όλη τη γη, είναι χώρες που έχουν προοδεύσει. Θα διαπιστώσετε ότι είναι μόνο οι χώρες όπου επικράτησε ο χριστιανισμός. Σε χώρες που δεν επικράτησε ο χριστιανισμός, θα διαπιστώσουμε ότι εκεί οι άνθρωποι ζούνε απολύτιστοι. Ποιος φταίει, η πίστη τους φταίει. Φταίει η πίστη τους. Όταν βλέπετε τη γυναίκα με την μπούργα μέχρι εδώ, όταν βλέπετε ότι η γυναίκα περπατάει πίσω από τον άντρα τα καθήματα, πρέπει να περπατάει, αυτό το κάνει η πίστη τους. Όταν μιλάμε στον ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα, για πήγετε μιλήστε στις μουσουλμανικές χώρες ή στις ινδουιστικές για ανθρώπινα δικαιώματα. Μιλήστε για ανθρώπινα δικαιώματα. Δεν υπάρχουν. Δεν αναγνωρίζει δικαιώματα στο πρόσωπο της γυναίκας ο μουσουλμανισμός. Δεν αναγνωρίζει ούτε ο Ινδουισμός. Τα ανθρώπινα δικαιώματα για τα οποία μιλάμε είναι μόνο στις χριστιανικές χώρες. Και αυτά γιατί? Διότι είναι καρπή του χριστιανισμού. Ξαπλώθησε και ο χριστιανισμός, μίλησε ότι ο άνθρωπος είναι πρόσωπο που πρέπει να το σέβεται ο άλλος, μίλησε ότι ο άνθρωπος έχει ψυχή, μίλησε ότι ο άνθρωπος είναι και ο άντρας και η γυναίκα, είναι ίσα τα δύο πρόσωπα ενώπιον του Θεού. Και όλα αυτά τα οι καρποί θα έλεγα, οι οποίοι έδωσε ο χριστιανισμός, αυτοί με τους δίδυνε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Βγάλετε το χριστιανισμό, πηγαίνετε μάλλον με αυτά τα ανθρώπινα δικαιώματα στις χώρες της Κίνας, πηγαίνετε στις Ινδίες, πηγαίνετε στις μουσουλμανικές χώρες και πείτε τους ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτά. Δεν θα αναγνωρίζουν. Άρα τα ανθρώπινα δικαιώματα, παρότι είναι μες στην ΟΗΕ, ισχύουν παρακαλώ μόνο για τις χριστιανικές χώρες. Μόνο για τις χριστιανικές χώρες. Διότι οι υπόλοιποι θεωρούν τη γυναίκα, το ντυσιμό της πως πρέπει να είναι και όλα τα πράγματα. Δηλαδή το ότι οι γυναίκες δεν είστε με μπούργα σε όλο τον υπόλοιπο χριστιανικό κόσμο, οφείλεται διότι υπάρχει ο χριστιανισμός. Και κυκλοφορεί, ναι, έτσι όπως κυκλοφορούνται σήμερα οι γυναίκες. Και πηγαίνετε σε εκείνες τις χώρες να κυκλοφορήσετε έτσι. Και πείτε είναι δικαίωμά μου να κυκλοφορώ όπως θέλω. Κάνεις λάθος θα σου πούνε ότι είναι δικαίωμά σου. Η γυναίκα δίνεται έτσι. Δεν είναι δικαίωμά σου. Δεν το αναγνωρίζουν για δικαίωμά σου. Άρα αυτά τα δικαιώματα ποιος τα έδωσε?
μας τα έδωσε ο χριστιανισμός. Mm. Να και γιατί ο χριστιανισμός δημιουργεί πολιτισμό, να γιατί ο χριστιανισμός δημιουργεί πρόοδο, να γιατί δημιουργεί επιστήμη, να γιατί δημιουργεί εξέλιξη. Γιατί σέβεται το πρόσωπο του ανθρώπου. Αφού ο ίδιος ο Θεός σέβεται και το πρόσωπο του διαβόλου. Και τον αφήνει μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία ελεύθερο ακόμα να κάνει και το κακό. Όπως αφήνει και εμάς να κάνουμε το κακό, να κάνουμε το καλό. Να αμαρτάνουμε ή να μην αμαρτάνουμε. Το δέχεται ο Θεός. Μας ανέχεται ο Θεός. Πρέπει λοιπόν, αλλά δεν μπορούμε να μιλάμε ότι έχουμε τον ίδιο Θεό. Δεν μπορούμε να λέμε εσύ Χριστό και εγώ Αλλάχ. Είναι το ίδιο πράγμα, αλλά είναι ο ίδιος Θεός. Αυτό το δημιουργεί η πανθρησκεία και γι' αυτό βλέπετε πολλές φορές μαζεύει τους αρχηγούς, τους εκπροσώπους, μάλλον ούτε εκπρόσωπο, εν πάση περιπτώσει, το ιερατείο των διαφόρων θρησκειών και τους βάζουν να συμπροσευχηθούν όλοι μαζί στον έναν Θεό. Ποιος είναι ο ένας Θεός? Πού προσεύχονται? Πού προσεύχονται? Ο ένας και μοναδικός Θεός είναι αυτός ο δικός μας. Έτσι με αυτά τα απλά επιχειρήματα σας καταλήπτω ότι είναι αδύνατον αυτές οι θρησκείες, αυτό που πιστεύουν να είναι αληθινό. Είναι αδύνατο. Και αυτό το μαρτυρεί η πράξη. Τώρα με αρχίσουμε να συζητάμε ένα-ένα και σας είπα ένα παράδειγμα. Το παράδειγμα της αγάπης που ο Χριστός διδάσκει. Γύρισε το μαύρο σου και την άλλη πλευρά και άλλη σου να σπάσει. Για την πίστη σου. Αλλά δεν μπορεί να υπάρχει Θεός. Γιατί αν υπάρχει Θεός, που υπάρχει Θεός, είναι Θεός αγάπης. Είναι Θεός που σέβεται το πλάσμα του. Είναι Θεός που κατανοεί. Κατανοεί και τη διαφορετικότητα, αν θέλει. Κατανοεί την πλάνη του ανθρώπου. Κατανοεί την πτώση του ανθρώπου. Κατανοεί και αυτούς που είναι εκτός χριστιανισμού. Και γι' αυτό εμείς οι χριστιανοί δεν λέμε ότι οι άλλοι θα καταδικαστούν και θα πάνε στην κόλαση. Επειδή δεν είναι χριστιανοί. Γιατί αυτό είναι θέμα του Θεού Πατέρα τι θα κάνει. Είναι Θεός αγάπης και εκείνος θα αποφασίσει ότι θέλει να κάνει με εκείνους. Είναι δικά του παιδιά και εκείνος θα αποφασίσει. Εγώ ξέρω ότι στο καράβι που έχω μπει μέσα και λέγεται χριστιανισμός, στο καράβι αυτό που έχω μπει μέσα, ξέρω ότι σίγουρα το καράβι αυτό έφυγε από τον Πειραιά και θα με βγάλει στην Κρήτη. Τώρα αν κάποιοι άλλοι βρίσκονται σε κάποια άλλα καραβάκια δίπλα μου, σε κάποια καΐκια, ή πηγαίνουν κολυμπώντας μέχρι την Κρήτη, ή πηγαίνουν μεσοσύβιο, μπορεί και να φτάσουν στην Κρήτη. Μπορεί κάποιος με ένα σωσίβιο να φτάσει στην Κρήτη, αν δεν το φάνει καρχαρίες. Μπορεί με μια βαρκούλα να μην του βουλιάξει το κύμα και να φτάσει στην Κρήτη. Αλλά πάντοτε μπορεί. Ενώ εγώ που είμαι μέσα στο καράβι, αν παραμένουμε στο καράβι του νοξιδιώτημος, είναι σίγουρο ότι φτάνω στον προορισμό. Είναι σίγουρο ότι φτάνω. Τους υπολείπους λοιπόν, δεν τους καταδικάζουμε εμείς σαν χριστιανοί, ούτε και ο Θεός. Εκείνος θα κρίνει σύμφωνα με την αγάπη του, σύμφωνα με το ενεός του, σύμφωνα με αυτά που ξέρει εκείνος. Εν αντιθέσει, αν δείτε τι λέει ο μουσουλμανισμός, ότι αν δεν είσαι μουσουλμάνος, σίγουρα δεν πας στο παράδεισο. Έστω και μόνο πας στο παράδεισο, αν έστω την τελευταία σου τη στιγμή φωνάξεις πιστεύω στον Αλλάχ. Αν το πεις αυτό και την ώρα που βγαίνει η ψυχή σου λέει μπαίνεις στον παράδεισο. Αν δεν το πεις όμως δεν σώζεσαι. Και εσύ είσαι ο καλύτερος χριστιανός και εσύ είσαι ο αγιότερος των ανθρώπων επάνω στη γη. Δημιουργεί βλέπετε αποκλεισμούς. Ενώ δείτε πάλι εδώ ο χριστιανισμός ότι βλέπει όλους τους ανθρώπους σαν πλάσματα του Θεού, σαν παιδιά του Θεού. Πλανεμένα μεν, αλλά παιδιά του Θεού. Λερωμένα μεν μες στο βούρκο, αλλά παιδιά του Θεού.
Δεν σημαίνει ένα παιδί επειδή έπεσε μέσα στις λάσπες. Δεν είναι παιδί κάποιες οικογένειες. Και μόνο όταν είναι καθαρό είναι παιδί της οικογένειας. Δεν παίζει ρόλο ένα παιδί έπεσε στα ναρκωτικά. Δεν πάει να ανοίξει σε κάποια οικογένεια. Ανοίξει σε κάποια οικογένεια. Άρα λοιπόν από αυτά και από άλλα στοιχεία συμπεραίνουμε έτσι με απλά λόγια ότι ο δικός μας Θεός είναι ο αληθινός. Και γι' αυτό όταν ο Μωυσής παρουσιάστηκε στον Φαραώ και του είπε ο Φαραώ μου λες ότι μιλάς εξ ονόματος του Θεού σου και ποιο είναι το όνομα του δικού σου Θεού. Γιατί οι Φαραώ είχαν πολλούς Θεούς και είχαν πολλά ονόματα Θεού, όπως και εμείς είχαμε 12. Άρα ήταν πολύ λογικό όταν ο Φαραώ ρωτάει τον Μωυσή εκ μέρους ποιου Θεού έρχεσαι και ο Μωυσής απαντάει έρχομαι εκ μέρους του Γιαχβέ. Έρχομαι εκ μέρους εκείνου που μόνο υπάρχει. Αυτό σημαίνει Γιαχβέ. Εκ μέρους εκείνου που μόνο υπάρχει. Ο υπάρχον. Αυτομάτως τι του είπε του Μωυσή. Ότι οι άλλοι είναι ανύπαρκτα. Το όνομα του δικού μου Θεού, που λέει ο Μωυσής, είναι ο υπάρχον. Είναι αυτός που υπάρχει. Που αυτόματα κατάλαβε ο Μωυσής, αυτός υπάρχει, άρα οι άλλοι δεν υπάρχουν. Αυτό μου λέει ο Μωυσής. Και με αυτό το όνομα παρουσιάστηκε ο Θεός στο Μωυσή, στην Παλαιά Διαθήκη. Αργότερα παρουσιάστηκε και με άλλα ονόματα, όπως έχω κάνει σε άλλη ομιλία. Εξαρτάται την περίπτωση του τι έπρεπε να δείξει ο Θεός. Άρα λοιπόν, αυτός που υπάρχει είναι ο δικός μας Θεός. Είναι αυτός που είναι και στην Παλαιά Διαθήκη και είναι αυτός που είναι και στην Καινή Διαθήκη. Δεν έχει καμία σχέση με το Θεό των Βουδιστών, δεν έχει καμία σχέση με το Θεό των Μουσουλμάνων. Γιατί εκείνη είναι ανύπαρκτη. Δεν είναι υπαρκτή. Και γι' αυτό και η πρώτη εντολή το λέει ξεκάθαρα. Εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου, ου πέσοντέσι θεοί έτεροι πλην εμού. Και είναι κάτι που εμείς δυστυχώς αυτό το ξεχάσαμε. Είναι κάτι το οποίο εμείς το έχουμε απεπολύσει. Είναι κάτι το οποίο εμείς δεν το σεβαστήκαμε. Έχουμε το μόνο αληθινό Θεό, αλλά δυστυχώς προσκυνούμε πολλούς άλλους Θεούς. Και ναι, μπορεί να μην έχουμε δημιουργήσει Θεούς, αλλά έτσι όπως λατρεύει ο άνθρωπος την ύλη, έτσι όπως ζει για την ύλη, στην ουσία λατρεύει κάτι άλλο από αυτό που του έχει πει ο Θεός. Κάτι άλλο από αυτό που του έχει πει ο Θεός. Για να δείτε τώρα που έρχονται δύσκολες ημέρες οικονομικά, που φτάνουν, λέει, να φτάσει η σύνταξη, να δουλεύεις 40 χρόνια για να πάρεις 420 ευρώ σύνταξη. Θα δουλεύεις 40 χρόνια για να πάρεις ένας καθηγητής, μια καθηγήτρια που δουλεύει τώρα, ένας δάσκαλος, ένας ιερέας, οποιοςδήποτε, όποιον εργάζεται, στο δημόσιο ή στον ιδιωτικό τομέα. Θα δουλέψει 40 χρόνια και στο τέλος θα πάρει 420 ή 450 ευρώ σύνταξη. Αυτός ο άνθρωπος πώς θα ζήσει. Και η σύνταξη λέει αυτή θα δίδεται εάν και εφόσον το κράτος έχει χρήματα. Αν δεν έχει χρήματα έχει το δικαίωμα το κράτος να μειώσει τη σύνταξη. Προς τα κάτω. Να την κάνει 300. Να την κάνει 200. Να την κάνει 100. Για ελάτε να δούμε τώρα τον άνθρωπο που λάτρεψε την ύλη. Τον άνθρωπο που λάτρεψε το χρήμα.
τον άνθρωπο που θεοποίησε την ύλη και το χρήμα. Που δεν τρώει για να ζει, αλλά ζει για να τρώει. Για να περνάει καλά. Αυτό ακριβώς το ότι κινήθηκε ο άνθρωπος για να περνάει καλά, έρχεται τώρα ο Θεός, αφού μόνοι μας ξεφύγαμε και λατρεύουμε άλλο Θεό, έρχεται και στο ωφέλη. Με βίαιο τρόπο αλήθεια. Με βίαιο τρόπο. Και γι' αυτό δεν υπάρχουν δυναμικές αντιδράσεις σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά και να υπάρξουν δυναμικές εξετάσεις, δυναμικές αντιδράσεις, το αποτέλεσμα θα είναι ένα και το αυτό. Ένα και το αυτό θα είναι το αποτέλεσμα, αφού χρήματα δεν υπάρχουν. Αφού χρήματα δεν υπάρχουν, αντέδρασες. Έπεσε μια κυβέρνηση. Θα βγει άλλη. Θα ξαναπέσει και εκείνη. Γιατί δεν έχει χρήματα. Δεν έχει χρήματα κανένας, από πού θα σου δώσει. Εκ του μη έχοντος, τι είναι αυτό το οποίο μπορείς να πάρεις. Και γι' αυτό όλα είναι στον αέρα πλέον. Όλα είναι στον αέρα. Δεν μπορείς να προγραμματίσεις οικονομικά τίποτα. Ακόμα και αυτοί που έχουν χρήματα στις τράπεζες και τα φυλάνε και τα κρύβουν και τα λατρεύουν, και αυτά θα χαθούν ανά πάσα στιγμή. Κάνει και γυρίσει το νόμισμα στη δραχμή και υποτιμηθεί το νόμισμα, αυτομάτως χάθηκε. Ας προθέσουμε ότι έχεις 10.000 ευρώ. Με τις 10.000 ή έχεις 200.000 ευρώ. 200.000 ευρώ παίρνεις ένα διαμέρισμα σήμερα. Εάν θα γυρίσουν στις δραχμές, τις 200.000, θα κάνουν υποτίμηση, είπαμε, 40%, μπορεί και 50%. Πόσα χρήματα είναι, πατέρες, οι 40... 80.000 μείως. Πόσα είναι. 120. Σε δραχμές. 200.000, πόσα για 100 είναι. 48. Είναι 30 εκατομμύρια. 60, 70 εκατομμύρια. 70 περίπου εκατομμύρια. 70 εκατομμύρια, λοιπόν, σε ελληνικές δραχμές. Ξαφνικά λοιπόν η τράπεζα θα σταγυρίσει μόνη της και θα τα έχεις 70 εκατομμύρια σε ελληνικές δομές που πάνε να πάρεις ένα διαμέρισμα που κάνει 70 εκατομμύρια. Αμέσως κάνει υποτίμηση, δεν θα προλάβεις και θα σου πει ότι τα 70 μειώνονται κατά 40%. Άρα πόσα γίνονται, τα 70 γίνονται περίπου 40 εκατομμύρια. Θα λέει 70, αλλά θα έχεις 40 στην ουσία. Άρα δεν μπορεί να το αγοράσεις. Δείτε λοιπόν και αυτός που λατρεύει την ύλη και τη λατρεύσαμε την ύλη, τι ακριβώς μας σημαίνει. Να γιατί λέω ότι ξεφύγαμε από τον πραγματικό, τον αληθινό Θεό. Το Θεό τον έχουμε πλέον στη ζωή μας σαν ένα διακοσμητικό, όλη την κοινωνία, δεν μιλάω για εμάς τους μοναχούς, τον έχουμε πλέον το Θεό σαν ένα διακοσμητικό στοιχείο στη ζωή μας. Υπάρχει και ο Θεός. Υπάρχει και ο Θεός στη ζωή μας. Κοιτάω πρώτα απ' όλα πώς θα περάσω καλά, πώς θα ζήσω καλά και έχω και το Θεό την Κυριακή. Να είμαι συνεπής ενώπιον του Θεού, να είμαι καλά. Αλλά στην ουσία έχω λατρέψει την ύλη όμως. Στην ουσία έχω λατρέψει την ύλη. Και τώρα έρχεται ο Θεός με ένα βίαιο τρόπο να μου αφαιρέσει αυτή την ύλη. Και φυσικά πίσω από εκεί υπάρχουν άλλα σχέδια, ώστε να οδηγηθεί ο παγκόσμιος, η παγκόσμια ανθρωπότητα στη φτώχεια, για να έρθει μετά ο βασιλεύς του Ισραήλ, ο Αντίχριστος κατά εμάς, ο οποίος θα σας πει, θα μας πει, εάν με προσκυνήσετε, εγώ θα σας δώσω τι θέλετε πάλι. Έχω τη δυνατότητα να τα επαναφέρω. Έχω τη δυνατότητα να φτιάξω τα πράγματα όπως ήταν. Εκεί στοχεύει αυτό το σχέδιο. Στοχεύει ακριβώς εκεί. Παγκόσμια φτώχεια, παγκόσμια πείνα και γι' αυτό βλέπετε ότι δεν είναι μόνο για την Ελλάδα η φτώχεια. Στην Ισπανία κλείνουν, λέει, τα σχολεία που έχουν κάτω, που έχουν 20 μαθητές, κλείνουν. Γιατί το κράτος δεν μπορεί να ανταποκριθεί, λέει. Επιβαρύνεται ο κρατικός κορβανάς. Δεν μπορεί να ανταποκριθεί το κράτος.
και θα τα κλείσει τα σχολεία. Και μειώνουν και εκεί. Παντού λέει λιτότητα, σε όλα τα κράτη λιτότητα, λιτότητα. Και η οικονομία δεν πέφτει να καλά. Μίλαγα το πρωί με έναν άνθρωπο από την Άφρακο και μου έλεγε πάτε να φύγουμε να πάμε Καναδά, να πάμε Αμερική. Αλλά πήρα λέει τα αδέρφια μου λέει στον Καναδά και εκεί λέει φτώχεια. Και ανεργία δεν υπάρχουν λέει δουλειές. Δεν υπάρχει χρήμα. Άρα προς τα πού να φύγεις και να πας. Άρα βαδίζουμε σε μια παγκόσμια φτώχεια. Γιατί το λέει ο Άγιος Εφραίμος Ήρος ότι ο Αντίχριστος θα πατήσει επάνω στη φτώχεια. Θα πατήσει επάνω στην πείνα για να μπορέσει ακριβώς να σε κάνει να υποκύψεις. Θα σου πει ότι εγώ έχω τους τρόπους και τους μεθόδους, εάν με αναγνωρίσετε και μου δώσετε να κυβερνήσω τη γη, εγώ θα σας δώσω και θα σας παραχωρήσω όλες τις λύσεις. Μα μπορεί να είναι αληθινός Θεός αυτός, ο οποίος με τέτοιο εκβιαστικό τρόπο χρησιμοποιεί όλες τις μεθόδους αυτές. Τόσο είναι πραγματικά ο διάβολος. Όπως λέει η Γραφή, ανθρωποκτόνος είναι από την αρχή. Αυτό ακριβώς γίνεται. Αλλά όμως είναι και για μας ένα παιδαγωγικό μέτρο, ακριβώς γιατί ξεφύγαμε από το μόνο αληθινό Θεό. Το μόνο αληθινό Θεό, ο οποίος είναι Θεός της αγάπης. Είναι Θεός της αγάπης. Και είναι αυτό το βασικό στοιχείο το οποίο έχουμε όλοι μας ξεχάσει. Έχουμε όλοι μας ξεχάσει. Όσοι εκ των πατέρων είναι πνευματικοί, το γνωρίζουν αυτό. Εξομολογούμε συνέχεια. Και στην εξομολόγηση τα ακούμε τακτικά. Εσείς έχουν μια διαφορά με τον άλλον, αλλά δεν μπορώ να το ξεχάσω το που μου έχει κάνει. Δεν μπορώ να το συγχωρέσω. Δεν μπορώ. Και πολλές φορές δεν είναι μόνο για τωρινά πράγματα που μπορεί να έφτασαν σε ένα δικαστήριο. Μπορεί ο ένας να δείχνει τον άλλον. Μπορεί να έγινε κάτι προσωπικό ή νύφη να είπε κάτι στην πεθερά. Ή η πεθερά να είπε στην νύφη. Ή ο γείτονας να είπε κάτι στο γείτονα. Ή ο ξάδελφος να είπε κάτι στον ξάδελφο. Και έκοψαν να μιλούνται. Ή κι αν μιλούνται, μέσα υπάρχει το αγκάθι. Μέσα υπάρχει το αγκάθι. Δεν μπορεί αυτός ο άνθρωπος να λέγεται ότι λατρεύει τον Θεό της αγάπης. Να πάτη. Κοροϊδεύει αυτός ο άνθρωπος. Εν τούτο γνώσονται οι εμείς μαθητές. Από εκεί θα γνωρίζονται ποιοι είναι ακριβώς οι δικοί μου μαθητές. Από το εάν έχουν αγάπη. Μίζων πάντων η αγάπη, τονίζει παντού η Αγία Γραφή. Όπως εκείνος ελέησε, αγάπησε και συνεχίζει να είναι φιλάνθρωπος. Και εμείς πολλές φορές δεν μπορούμε να συγχωρήσουμε. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε, δεν μπορούμε να βγάλουμε το κακό μέσα από το μυαλό μας. Ακόμα υπάρχουν και παιδιά, οι γονείς. Έκανε κάτι ο γονιός, δεν μπορεί να ξεχάσει το παιδί. Μα είναι δυνατόν να λέγεσαι τότε μαθητής του Ιησού, τι σχέση έχεις εσύ με την αγάπη. Ποια σχέση έχεις με την αγάπη. Όταν δεν μπορεί να ξεχάσει αυτό που σου είπε ο πατέρας σου, αυτό που σου έκανε η μητέρα σου. Αυτό που σου έκανε ο γειτονά σου, αυτό που σου έκανε η πεθερά σου, αυτό που σου έκανε η νύφη σου, αυτό που σου έκανε ο ξαδελφός σου. Εδώ είναι η διαφορά μας, η μεγάλη διαφορά μεταξύ του χριστιανισμού, της πίστεώς μας και με όλες τις άλλες θρησκείες που υπάρχουν. Θυμιατά και λιπανιστήρια και καντήλια έχουν και οι υπόλοιποι, ξέρετε. Και οι υπόλοιποι έχουν. Και ναούς έχουν και οι υπόλοιποι. Και τελετές έχουν οι υπόλοιποι. Και γάμους έχουν και βαφτίσια έχουν. Απ' όλα έχουν. Αυτό δεν λέει τίποτα όμως. Γιατί είναι στην πλάνη. Άρα ούτε σένα και εμένα με σώζουν τα καντήλια, τα
τα θυμιατήρια, τα πρόσφαρα, οι γονικλησίες μου, οι προσευχές μου. Δεν με σώζουν όλα αυτά. Εάν μέσα μου έχω το παραμικρό αγάθι που δεν μπορώ να ξεχάσω. Έρχονται άνθρωποι που ακόμα τον εμφύλιο πόλεμο ψωμολογούνται. Και τον ακούς και σου λέει, με έσφαξε τα αδέρφια μου μπροστά μου με μαχαίρι. Τα σκότωσε. Δεν μπορώ αυτόν τον άνθρωπο να τον συγχωρήσω. Μου στέρισε τους γονείς μου. Μου στέρισε τα αδέρφια μου. Δεν μπορώ να το βγάλω από μέσα. Και όμως έρχεται ο Χριστός που σου λέει, αν θες να είσαι μαθητής μου, όλα αυτά πρέπει να τα ξεχάσεις. Όλα αυτά πρέπει. Και όταν τους πεις ότι, μα το ίδιο έκαναν στον Χριστό, και ο Χριστός είπε, Πάτερ, άφεσ' αυτής, ουγαρίδας ειδηποιούσε, ότι ο ίδιος ο αρχηγός μας συγχώρησε από κάτω τον Άννα και τον Καϊάφα. Συγχώρησε το παιδί του τον Ιούδα που τον πρόδωσε. Συγχώρησε όλους αυτούς οι οποίοι κίνησαν νήματα εναντίον του. Και από τι απαντάει. Εκείνος ήταν Θεός, ήταν ο Χριστός. Και γι' αυτό του μπόρεσε. Εγώ δεν μπορώ να κάνω. Τότε δεν μπορούμε να είμαστε και εμείς δικοί του μαθητές. Διάβαζα εδώ μες στο γεροντικό, ένας λέει από τους πατέρες της ερήμου, έκανε αυτή την παραστατική διδασκαλία στους νεότερους μοναχούς. Υπόθεσε, αδελφέ μου, ότι αυτή τη στιγμή παίρνω το πρόσωπο του δίκαιου κριτού και ανεβαίνω πάνω στο δικαστικό βήμα. Σε ρωτώ λοιπόν, τι θέλεις να σου κάνω? Αν μου πεις ελέησέ με, σου αποκρίνουμε. Ελέησε και συγχώρεσε εσύ πρώτα τον αδελφό σου. Αν πάλι μου πεις συγχώρεσέ με Κύριε, σου απαντώ. Συγχώρεσε και εσύ τα σφάλματα του κλησίου σου. Μήπως είναι άδικος ο κριτής? Μη γέννητο. Αδελφέ, στο χέρι σου είναι να κερδίσεις τη συμπάθεια του κριτού του Κυρίου μας. Αρκεί να έχεις μάθει να αγαπάς και να συγχωρείς. Απλό παράδειγμα, λέει το γεροντικό. Πείτε λέει ότι βρεθήκατε και είμαι εγώ κριτής αυτή τη στιγμή και έχεις κάνει κάτι. Τι θα μου ζητήσεις? Να σε ελεήσω και να σε συγχωρήσω. Και σου λέω, θες να σε συγχωρήσω? Μάλιστα. Γι' αυτό που μου έχεις κάνει, μάλιστα. Συγχώρησε και εσύ τον διπλανό σου. Που κάτι σου κάνει και εκείνος. Συγχώρησε τον διπλανό σου. Αυτό που σε έχει βλάψει. Αφού μου ζητάς από μένα να σε συγχωρήσω και να σου δείξω αγάπη, δεν ζητώ τίποτα το τραγικό και εγώ. Αυτό που μου ζητάς, σου ζητώ εγώ. Να το κάνεις πρώτα εσύ στον διπλανό σου. Και μετά θα σου δώσω εγώ. Θα σε συγχωρήσω κι εγώ. Αυτό ζητάει ο Χριστός μας. Και μέσα σε αυτό πρέπει να ξέρετε, όπως είπε, η αγάπη προς το Θεό και η αγάπη προς το πλησίο, μέσα σε αυτές τις δύο εντολές κρύβεται όλη η γραφή. Κρύβεται όλη η πίστη μας. Η πίστη μας δεν είναι τήρηση νόμων. Γιατί βλέπετε, μένουμε απλά στο νόμο. Και ξεχνάμε ότι η χάρις κατήργησε τον νόμο. Κατήργησε τον νόμο. Ναι, μεν εφαρμόζουμε το τυπικό, αλλά δεν είναι πλέον στον χριστιανισμό μέσα η ουσία του τύπου. Δεν είναι η ουσία του τύπου. Και το έχω ξαναπεί σε ομιλία μου. Όταν είχα πάει στο Άγιον Όρος στις Σκήτες, καθίσαμε ένα βράδυ εκεί με τους πατέρες και μιλάγαμε μέχρι το πρωί και πήγε 4 η ώρα. Συζητούσαμε συνέχεια για τον Χριστό και μιλούσαμε για τον Χριστό. Οπότε εγώ ο τυπικός, αφού τελειώσαμε 4 η ώρα, λέω, πατέρες, να κάνουμε το απόδειπνο, να κάνουμε λίγο προσευχή και να πλαγιάσουμε. Και μου λέει ο ασκητής, ορίστε. Τι να κάνουμε, λέει. Λέει, λέω το προσευχή μας, για να κοιμηθούμε. Αυτό είναι ο τύπος. Μου λέει, τόση ώρα για ποιον μιλάμε και σε ποιον μιλάμε. Η κουβέντα μας από κύριο που ποιον ήταν.
Με ποιον μιλούσαμε? Ανάμεσά μας ήταν ο Χριστός. Με αυτόν μιλούσαμε. Γι' αυτόν συζητούσαμε. Σε αυτόν απευθυνόμαστε. Και τώρα μου λες που λέει να κάνουμε. Αυτό είναι ο τύπος μου. Όταν όλη μας η ζωή είναι μια προσευχή, ότι όλη μας η ημέρα αφιερώθηκε στον Κύριο, τι παραπάνω θα σου προσθέσει το να πεις του πιστεύω σε έναν Θεό Πατέρα από το κράτορα και ό,τι λέει το πατέρα μου, το απόδειγμα. Όταν όλη σου η ημέρα σήμερα, από το πρωί μέχρι το βράδυ τις 4, ήμασταν μια αναμένη λαμπάδα που μιλούσαμε για τον Χριστό. Ο τύπος μου λέει, πατέρα Νεκτάρη, είναι για αυτούς που είναι απ' έξω και τρέχουν στις δουλειές τους και δεν προλαβαίνουν οι άνθρωποι. Και γι' αυτό έχει ορίσει η Εκκλησία να κάνουν τότε προσευχή. Να κάνουν τότε προσευχή. Εκείνη την ώρα. Όταν όλη σου η ζωή είναι λαμπάδα και όλη την ημέρα καθίσαμε, βλέπετε λοιπόν ότι ποιο είναι ο τύπος. Και αυτό τώρα που έναν ασκητή πάνω στο Άγιο Όρος. Και από εκεί κατάλαβε και από εκεί συνέλαβε και τον τίτλο του βιβλίου που γράψαμε, «Ο Ιησούς ως έρωτας χεραστής». Όταν είσαι μαζί με τον άνθρωπο τον οποίο λατρεύεις και αγαπάς, τον Ιησού, τον Θεό σου, όταν είσαι όλη την ώρα μαζί και μιλάς όλη την ημέρα και είσαι όλη την ημέρα παρέα, δεν μπορείς ξαφνικά κατά τις 10 το βράδυ να πεις και τώρα θα σου μιλήσω ιδιαίτερα, θα σου πω το απόδειγμα. Ακούγεται χασό. Ακούγεται ανόητο. Γιατί σκεφτείτε με ένα πρόσωπο να είσαι από την ημέρα μαζί και ξαφνικά να πεις τώρα θα σου πω και κάτι επιπλέον, σαπίμανο, να σου διαβάσω το απόδειγμα. Αφού ζεις όλη την ημέρα μαζί σου. Αν αυτό που έχει ουσία είναι το να ζούμε το Θεό βιωματικά. Να ζει ο Θεός μες στην καρδιά μας. Να πάρεται ο Χριστός και να είναι μέσα στους παλμούς της καρδιάς μας. Αυτή είναι η ουσία. Και να είμαστε άνθρωποι της αγάπης. Αμέσως όταν μας κάνει ο άλλος κάτι, κοιτάμε εμείς πώς θα του κάνουμε κάτι. Πώς θα τα αποδώσουμε. Τι πρέπει να κάνω για να... Α, θα το φτιάξω τον κερατά, λες. Δεν μπορεί. Θα τον διορθώσω. Έτσι το πάει εκείνος. Θα δεις και εγώ τι θα κάνω. Μία εκείνος θέλει, 100 ευρώ. Αυτός δεν μπορεί να ανταποκρίνεται στα πλαίσια της αγάπης και του πνεύματος του Χριστού. Επειδή κάνει το απόδειπνο, επειδή μου κάνει τον άρθρο και επειδή δεν χάνει Θεία Λειτουργία. Έχει κρατήσει τον τύπο, έχει χάσει την ουσία. Αυτό έπαθει η ανθρωπότητα έξω. Γιατί έξω οι εκκλησίες μας κάνουν και τους όρθρους και τις λειτουργίες. Και τα απόδειπνά τους και τους εσφαιρινούς τους χτυπάει η καμπάνα. Και πολλοί άνθρωποι τα κάνουν και στα σπίτια τους, το απόδειπνό τους. Και το πρωί την προσευχή τους. Κρατούν την νηστεία τους. Δετάρτη, την Παρασκευή, τώρα που είναι η νηστεία των Αποστόλων. Αυτό είναι ο τύπος. Το πρόβλημα είναι τι έχω μέσα στην καρδιά μου. Το πρόβλημα είναι τι έχω μέσα στην καρδιά μου. Είμαι έτοιμος. Όλους αυτούς μπορώ, όλους αυτούς που κάθε μέρα με κατηγορούν, όλους αυτούς που κάθε μέρα με λιδωρούν, όλοι αυτοί που κάθε μέρα με υβρίζουν, όλοι αυτοί που κάθε μέρα με ειρωνεύονται, όλοι αυτοί που μιλούν εις βάρος μου, πίσω από την πλάτη μου. Εγώ να πω δεν πειράζει. Συγχώρησε τους κύριοι, δεν ξέρω τι λένε. Σε έχει κοροϊδεύσει ο διάβολος. Μπορώ να το κάνω. Εάν το κάνω, τότε έχω μέσα μου το Θεό. Τότε έχω αποκτήσει αυτό που θέλει ο Χριστός μου, την αγάπη. Και επειδή ο Θεός αγάπη εστί, άρα έχω το Θεό μέσα. Αυτός ο άνθρωπος έχει όντως το Θεό. Ο άλλος που είναι τύπης, δεν τον έχει. Έχει μείνει ακριβώς το τυπικό. Επομένως, αυτό το οποίο πρέπει εμείς να αποκτήσουμε, δεν είναι το να είμαστε τυπικοί. Πρέπει να είμαστε ουσιαστικοί. Ακόμα και όταν ο διπλανός μας, ο αδελφός μας, μέσα στο μοναστήρι, μας πει κάτι. Το
νευρίες. Κάτι έγινε, μπορεί να τον αδίκησα, μπορεί να τον έβλαψα. Μπορεί να έφταγα εγώ. Τη δίκαια τον φούντωσα και τον ευρίασα. Ποια είναι η πραγματική αγάπη? Αυτός να μην το κρατήσει μέσα του, αλλά και εγώ να μην το κρατήσω. Και αυτός και αυτό. Είπε κάτι, λέχθηκε κάτι, τελείωσε. Και όπως έλεγε κάποιος άλλος πατέρας μέσα εδώ στο γεροντικό, έλεγε ότι εάν λέει κάποιος σε βρίσει, εσύ ευλόγησέ τον ή σε κακολογείς. Αν δεχτεί την ευλογία σου, είναι καλό και για τους δύο. Αν όμως δεν τη δεχτεί, εσύ παίρνεις την ευλογία του Θεού και σε αυτόν μένει η ύβρις και η συγχωρητία. Του έμεινε και. Ενώ εσύ το αντίθετο, κέρδισε την ευλογία του Θεού. Αυτή είναι η πρακτική που πρέπει, ο τρόπος, ο πρακτικός που πρέπει να ζούμε και να βιώνουμε. Και γι' αυτό ο χριστιανισμός δεν είναι μια θρησκεία που πιστεύω σε ένα Θεό και κάνω εκείνο. Είναι καθημερινή πράξη. Είναι βίωμα. Αυτό πρέπει να το βιώνω κάθε μέρα. Δηλαδή στην πράξη. Και γι' αυτό είπε ο Χριστός δύο ουσιαστικά οι εντολές. Η αγάπη προς τον Θεό και η αγάπη προς τον πλησίον. Αυτές είναι οι δύο μεγάλες ουσίες. Και αυτό δεν υπάρχει. Εμείς αγαπήσαμε όχι τον Θεό και όχι τον άνθρωπο. Αγαπήσαμε τον εαυτό μας. Δεν αγαπήσαμε ούτε τον Θεό, ούτε τον συνάνθρωπό μας. Αγαπήσαμε τον εαυτό μας. Με αποτέλεσμα να θεοποιήσουμε την ύλη. Πείτε μου τι κοιτάει έξω ο κόσμος να κάνει. Να ζήσει καλά. Να περάσει καλά. Έστω και εις βάρος των άλλων. Και εις βάρος των άλλων. Από εκεί βγήκαν οι μίζες. Σου λέγω να τα πάρω, να ζήσω καλά. Ας μην έχουν τώρα τα ταμεία χρήματα να ζήσουν οι υπόλοιποι. Δεν τους ενδιαφέρει. Αλλά το ίδιο σκεπτικό έχουμε και εμείς. Αυτό είναι το κοσμικό φρόνημα. Να ζήσουμε καλά. Να περάσω καλά. Αυτό σημαίνει δεν αγαπάω το Θεό. Δεν αγαπάω τον συνανθρωπό μου, αγαπάω όμως τον εαυτό μου. Και αφού αγαπάω τον εαυτό μου, κάνω τα πάντα και θυσιάζω τα πάντα προς χάρη να έχω καλά με τον εαυτό μου και να περνάω καλά. Έξω και όταν έρθουν και όλα τα υπόλοιπα θα δείτε, τα δεινά που θα ακολουθήσουν, δηλαδή του χρόνου που έρχεται η κάρτα του πολίτη, που τώρα κοίταγα μέσα στο ίντερνετ, άκουγα το προθετικό που έλεγε, στην ουσία δεν θα αλλάξει η ταυτότητα, θα αναφύγει η ταυτότητα, λέει. Η κάρτα του πολίτη, η οποία θα έχει μέσα πλέον όλα τα στοιχεία του ανθρώπου, ό,τι θέλεις, και θα είναι τα πάντα, με μικροτσίπ. Δεν θα χρειαστεί να αλλάξουμε άλλη ταυτότητα. Αυτή λέει είναι η ταυτότητα. Και όποιος δεν την έχει λέει ταυτότητα θα έχει πρόβλημα με τις καταθέσεις του, θα έχει πρόβλημα με το ένα, πρόβλημα με το άλλο, στις συναλλαγές του κτλ. Για να δείτε τώρα πώς είναι αυτοί οι οποίοι θα θυσιάσουν τον εαυτό τους. Αυτοί που αγαπούν τον Θεό και δεν υπολογίζουν τον εαυτό τους. Αυτοί που αγάπησαν τον Θεό και αγάπησαν τον πλησίο τους, δεν υπολογίζουν, δεν αγάπησαν τον εαυτό τους. Και γιατί και τον θυσιάζουν. Αυτός που αγαπάει τον Θεό και αγαπάει τον συνανθρωπό του, θυσιάζει τον εαυτό του. Αυτός που δεν αγαπάει τον Θεό και δεν αγαπάει τον συνανθρωπό του, αυτός υπερασπίζεται τον εαυτό του. Αγαπά τον εαυτό του. Άρα λοιπόν, μίζον τούτων, μίζον όλων των πραγμάτων, είναι η αγάπη που πρέπει να έχουμε μέσα μας. Και είναι αυτό το οποίο λείπει και από μας και από όλους τους άλλους. Τώρα, να καθίσουμε να αναλύσουμε το πόσο λείπει από μας,
Είναι σε πολλά επίπεδα. Σε πολλά επίπεδα. Όταν οι Άγιοι φτάνουν στο σημείο, τι κάνουν? Πηγαίνουν στην αγορά, διαβάζουν μέσα εδώ στα βιβλία, γράφουν τα γεροντικά, πηγαίνουν στην αγορά. Πλέκαν όλη την ημέρα, λέει, καλάθια. Οι ασκητές της Σελήνη πλέκαν καλάθια ή κουμποσκήνια, εν πάση περιπτώσει. Και φεύγαν από την έρημο, και επειδή έχω πάει σε αυτή την έρημο, κάτω εκεί που ζούσε ο Μέγας Αντώνιος, είναι 3-4 ώρες με το αυτοκίνητο μακριά από πόλη. Και όλο έρημο. Και μιλάμε για θερμοκρασία από 45-50-55. Να καίνε τα πάντα εκεί. Να καίνε τα πάντα. Εκεί έζησε ο Μέγας Αντώνιος. Και όλοι αυτοί οι μεγάλοι ασκητές που διαβάζουμε. Αυτοί λοιπόν πλέκανε καλάθια. Και φέρνανε μετά αυτοί οι μοναχοί και πηγαίνανε στην πόλη της Αλεξάνδρειας να πουλήσουν αυτά τα καλάθια τους. Μετά από μέρες ταξίδι, έτσι, άμα θέλει 4 ώρες στο αυτοκίνητο, σκεφτείτε πόσες μέρες πρέπει να κάνεις με τα πόδια μες στην έρημο. Και με όλους τους κινδύνους της έρημου να σε υποτεθούν εχθροί, ληστές, άγρια θηρία, να σε κατασπαράξουν, φίδια, δεν φτάναν πάντοτε. Πηγαίνανε λοιπόν. Τι πηγαίνανε, τους στέλνανε οι υπόλοιποι, παίρνανε τα καλάθια και πηγαίνανε στην Αλεξάνδρεια. Να τα πουλήσουν, να αγοράσουν μικρά τρόφιμα, και τι τρόφιμα, ξερά παξιμάδια και τα λοιπά. Αυτά που τρώγανε τότε, να τα γυρίσουν πίσω στην έρημο, στα σκητήρια των πατέρων. Τα πουλάνε. Παίρναν τα γρόσια, τα χρήματα που ήταν να πάρουν. Και στον δρόμο συναντάγανε φτωχούς. Δώσε από εδώ. Δώσε από εκεί. Δώσε από εδώ. Δώσε από εκεί. Τελειώναν τα χρήματα. Και μετά όταν συνέχιζαν οι φτωχοί, γιατί τους ζήταγα, αρχίνησαν να δίνουν τα ρούχα τους. Δεν έχω τίποτα άλλο σου, αδελφέ. Πάρε το ρούχο μου. Αυτό που φορώ. Και στο τέλος κρατούσαν μόνο το εξωτερικό για να μην γίνουν γυμνοί. Να μην μείνουν γυμνοί. Και διαβάζω ένα περιστατικό που λέει ένας από αυτούς τους μοναχούς. Λέει, δεν έχω τίποτα άλλο σου δώσω. Είναι αυτό, λέει, λένε η μέρα, λέει. Και άμα στο δώσω θα φανεί η γύμνια μου. Περίμενε να νυχτώσει και θα στο δώσω, ώστε εγώ να φύγω, να πάω πίσω, γυμνός. Και γύρισε πίσω γυμνός στο ασκητήριό του. Γυμνός, μόνο η γύμνια ήταν. Οι υπόλοιποι που περιμένουν τα τρόφιμα, με τα λεφτά που πήγαινε τα καλάθια, πρέπει να φέρει τρόφιμα, να φάνει άλλο. Να φάνει άλλο. Διάβαζε για τον πατέρα Βυσσαρίωνα, τον άνθρωπο. Το σύγχρονο που βρήκανε το λείψανό του, στη Λαμία. Διάβαζα ότι την περίοδο της κατοχής δεν είχε το μοναστήρι λάδι και τρόφιμο. Και έβγαινε με τη θαυματουργική εικόνα έξω της Παναγίας και πήγαινε στα μπέλια, πήγαινε στα κτήματα και στους ελαιώνες όταν τριγούσανε και τα ευλογούσε με την εικόνα της Παναγίας. Και ο κάθε χριστιανός του δίνει μισό δεν είναι κελάδι, ένα δεν είναι κελάδι, του δίνει ο άλλος σιτάρι, ο άλλος του δίνει καλαμπόκι και το μοναστήρι. Και εκεί λέει που μάζευε 40-50 τενεκέδες λάδι, για να βγάλει τη χρονιά του μοναστήρι, και ένα σωρό καλαμπόκι και αλεύρι και τι άλλο μάζευε, όταν γύριζε λέει πίσω, λέει, μα δεν είναι κελάδι μόνο. Και όταν το ρωτούσαν οι πατέρες, δεν του δώσαν άλλο, μην μου δώσανε, λέει, στον δρόμο λέει, βρήκα φτωχούς, φτωχές οικογένειες. Που είχαν παιδιά και πηγούσαν και πεθαίνανε στην κατοχή μιλάω. Και πεθαίνανε γιατί δεν είχαν λάδι. Πώς δεν θα το έφερνα το λάδι να έχουμε εμείς να τρώμε και εκείνοι να μην έχουμε. Και να πεθάνει η οικογένειά μας. Αυτό σημαίνει ανιδιότητα τελείως αγάπη. Για βάλτε εμάς τώρα τους μοναχούς, τους σύγχρονους μοναχούς, από το Άγιον Όρος, έξω από τα μοναστήρια που είναι μέσα στον κόσμο, βάζεις παρακαλώ τους χριστιανούς μας,
τους καλύτερους χριστιανούς που κοινωνούν κάθε Κυριακή και βάλει και τους άλλους όλους χριστιανούς. Να το ποιος είναι αυτός που παίρνει το μισθό του, παίρνει τα πάντα και μέχρι να πάει πάλι πίσω τα έχει μοιράσει όλα. Και δεν σκέφτεται πώς θα ζήσει η οικογένειά του. Θα το κάνει. Γιατί πρώτα βάζουμε τον εαυτό μας. Πρώτα θα εξασφαλίσουμε τα του οίκου μας και μετά θα εξασφαλίσουμε το πλησίμα. Οι Άγγιοι δεν σκεφτόντουσαν έτσι. Και αυτό είναι τεραστία διαφορά. Οι Άγγιοι δεν σκεφτόντουσαν έτσι. Ενθυμούμε τώρα ένα άλλο περιστατικό. Ένα περιστατικό που είχαν κολλήσει μία λοιμώδη νόσο στην Αίγυπτο. Και ο ένας πέθανε μετά τον άλλον, οι Αιγύπτιοι. Και δεν ξέρανε, σαπίζανε πάνω στα κρεβάτια, πυρετό μεγάλων, και ήταν πολιτική αρρώστια. Δεν τους πλησίαζε κανείς. Οι μόνοι που πήγαν και τους κοίταξαν ήταν οι χριστιανοί μας. Οι μόνοι που πήγαν και τους κοίταξαν ήταν οι ασκητές από την έρημο, οι οποίοι έφυγαν, κατέβηκαν στις πόλεις, μπήκαν μέσα στα σπίτια που ήταν άρρωστοι και αρχίσανε και κοιτάγανε τους αρρώστους. Το ίδιο κάνανε και οι χριστιανοί. Αποτέλεσμα, κόλλησαν και οι μοναχοί την ίδια αρρώστια. Και πέθαναν αμφότεροι. Κόλλησαν και οι χριστιανοί. Και πέθαναν αμφότεροι. Και οι χριστιανοί. Και ελάχιστοι, λέει, έζησαν. Και ελάχιστοι έζησαν. Και από τους χριστιανούς και από τους μοναχούς. Γιατί πλησίασαν τους αρρώστους. Ενώ από τους ειδωλολάτρες, αυτούς που λάτρευαν έναν άλλον Θεό και πίστευαν ότι αυτοί οι Θεοί που λάτρευαν ήταν οι αληθινοί Θεοί, δεν πλησίασε κανένας από αυτούς. Αυτοί φύλαξαν τον εαυτό τους. Βλέπετε ότι η δικιά μας η πίστη έχει το ακριβώς αντίθετο. Αγαπήσεις Κύριο τον Θεό σου και τον πλησίωσου σαν τον εαυτό σου. Και γι' αυτό λέει, όποιος ζητάει να σώσει την εαυτού ψυχή, αυτός θα τη χάσει. Και όποιος θυσιάσει την ψυχή του, αυτός τη σώζει. Όποιος κοιτάξει τη ζωούλα του, αυτός τη χάνει. Χάνει τη βασιλεία των ουρανών. Μόνο αυτός που θυσιάζεται. Αλλά για να φτάσεις στη θυσία, σημαίνει ότι έχεις μεγάλη αγάπη μες στην καρδιά σου. Και αυτό πρέπει να είναι ο στόχος μας. Δεν είμαστε εκεί πέρα. Δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Εκεί πρέπει να είναι ο στόχος μας όμως. Ο στόχος μας, εμάς, σαν μοναχών, σαν χριστιανών, πρέπει να είναι εκεί. Είτε των λαϊκών, είτε των μοναχών. Εκεί πρέπει να είναι ο στόχος μας. Γι' αυτό τον Θεό μιλάει η Αγία Γραφή. Και αυτός ο Θεός, όντως δεν έχει καμία σχέση με τους υπόλοιπους θεούς που είναι ψεύτικοι. Γι' αυτό λέει, εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου, ούκ εσωτέσαι Θεοί έτεροι κλίνε μου. Δεν υπάρχουν άλλοι Θεοί. Και αυτός είναι ο Θεός της αγάπης. Ο Θεός της αγάπης, ο Θεός της συγγνώμης, ο Θεός του ελέους, ο Θεός του μικτριμών, ο Θεός της φιλανθρωπίας. Φίλος του ανθρώπου. Πράγματα που τα έχουμε ξεχάσει. Αυτόν λοιπόν εμείς, το Θεό υποτίθεται ότι υπηρετούμε και λατρεύουμε. Στα λόγια όμως. Μ' αρέσει να λέω την πραγματικότητα ποια είναι. Στα λόγια. Γιατί στα έργα μας, μια Ορθόδοξη Ελλάδα, τόσα Ορθόδοξα μοναστήρια, θα υπάρχουν. Εύχομαι να υπάρχουν. Δεν το ξέρω αν υπάρχουν. Ο Θεός το γνωρίζει. Αλλά όπως έλεγε σε άλλη ομιλία, στην προηγούμενη, αν κανείς υπολογίσει ότι στα Σόδομα και τα Γόμορα έψαχνε ο Θεός από ένα να βρει για να σώσει τα Σόδομα και τα Γόμορα, αν δούμε και σωθεί η Ελλάδα, σημαίνει ότι υπάρχουν. Αν δούμε ότι δεν σώζεται,
Σημαίνει δεν υπάρχει ούτε ένα σε κάθε πόλη. Είναι πολύ λιγότερο. Οπότε και ο Θεός έρει την ευλογία του από πάνω. Τα προτραβάει. Και γι' αυτό δεν πατήσουμε καλά. Βλέπετε και εδώ λοιπόν έχει να κάνει η αγάπη αυτή που μας δίδαξε ο Ιησούς μας. Αυτή την αγάπη πρέπει να την έχουμε προς πάντας, προς φίλους και εχθρούς. Εμπράκτος. Αγάπη ενεργουμένη, στην πράξη, όχι αγάπη στα λόγια. Και στόχος μας η θεμιότητα της αγάπης. Να φτάσουμε στο σημείο που να πούμε και εμείς τον αδελφό μας, να μπορούμε να το πούμε, περίμενε να ανοιχτώσει για να σου δώσω το επανοφόρι μου και να μείνω και εγώ γυμνός. Δεν πειράζει. Ας πεθάνω εγώ για να ζήσεις εσύ. Όπως έκαναν οι πρώτοι χριστιανοί και οι μοναχοί της Αιγύπτου. Αυτόν τον Θεό υπηρετούμε, αυτόν τον Θεό λατρεύουμε, αυτόν τον Θεό πιστεύουμε. Έτσι οφείλουμε να είμαστε κι εμείς. Αν θέλουμε να λεγόμαστε μαθητέ εκείνου. Μαθητέ του Ιησού. Μαθητέ του Θεού της αγάπης. Και αν δεν το έχουμε μέσα μας αυτή τη στιγμή, που δεν το έχουμε, ούτε ομιλώ, ας αγωνιστούμε να ανέβουμε από τη σκαλιά. Είναι σκαλιά αρετών που έχουμε χρέος να τα ανεβούμε. Γιατί ανεβαίνοντας αυτά τα σκαλιά θα συναντήσουμε τον ίδιο το πρόσωπο του Θεού. Θα συναντήσουμε την αγάπη μπροστά μας και θα ενωθούμε μαζί Του. Θα θεοποιηθούμε τότε. Θα γίνουμε κι εμείς μικροί θεοί κατά χάρη. Είναι απάντες εν όσοι μαζί με τον Χριστό θα γίνουμε κι εμείς. Ένα όλοι. Εύχομαι να το πετύχουμε. Θέλει δρόμο και αγώνα όμως. Δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται έτσι, δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Η αγάπη δεν είναι εύκολο πράγμα. Έχω συναντήσει ανθρώπους που τους λες να αγαπήσουν και δεν μπορούν. Δεν μπορούν να αγαπήσουν. Έχω βρει ανθρώπους οι οποίοι με ρωτούν πως είναι η αγάπη. Πώς αισθάνεται ο άνθρωπος. Είτε γιατί μεγάλωσαν έτσι, είτε γιατί το DNA τους ήταν έτσι, είτε γιατί το περιβάλλον τους ήταν έτσι. Και πίσω από εκείνα ξέρετε κρύβεται ένας υπέρμετρος εγωισμός. Γι' αυτό είπα αυτός ο οποίος δεν αγαπά τον Θεό και δεν αγαπά τον πλησίον, αυτός αγαπά τον εαυτό. Όποιος αγαπά τον Θεό, αγαπά και τον πλησίον του, αυτός δεν αγαπά τον εαυτό του. Αυτός θυσιάζει τον εαυτό του. Σε αυτούς τους Αγίους να μοιάσουμε κι εμείς. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.